Εύκολα μπορεί κανείς να διαπιστώσει πόσο δημιουργικά μπορούν να γίνουν τα παιδιά και με πόση φαντασία μπορούν να παρουσιάσουν αυτό που θέλουν. Η φαντασία των παιδιών δεν μπαίνει σε όρια και είναι συνυφασμένη με τη φύση τους, τις επιθυμίες τους και τις δημιουργικές τους ικανότητες. Στο παραμύθι μας, τα ίδια τα παιδιά έγιναν συγγραφείς, έγιναν ήρωες, επέλεξαν ήρωες, αποφάσισαν, άλλαξαν την εξέλιξη, έδιωξαν αυτούς που δεν τους άρεσαν και κράτησαν εκείνους που τους άρεσαν. Ενώ πέρασε η μητέρα από όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης, μετά αρχίζει πάλι από τα μικρά, από τα νήπια, την πρώτη τάξη για να διαβάζει τα παιδιά. Οπότε οι μητέρες είναι κατά κάποιο τρόπο συνεργάτες των δασκάλων εκεί και των νηπιαγωγών. Επομένως σήμερα θα δούμε κάποιες εκπλήξεις. Εγώ περιμένω να δω τι εκπλήξεις είναι αυτές. Και στο τέλος να πω αν η έκπληξη αυτή που έγινε και μας έδωσαν ήταν καλές. Θέλω να πω ότι αυτή η γιορτή είναι μια γιορτή πάρα πολύ σημαντική. Είναι μια γιορτή που δούλεψαν τα παιδιά όλη τη χρονιά. Αυτό το πρόγραμμα της γέφυρας ήταν πολύ οικείο στα παιδιά, πολύ βατό. Το επέλεξαν τα ίδια. Δούλεψαν όλη τη χρονιά πάνω σε αυτό. Επισκέφτηκαν τη γέφυρα. Έκαναν πολύ σημαντικές δραστηριότητες διαθεματικές, μαθηματικά, προφορικός γραπτός λόγος, εικαστικά, φυσικές επιστήμες. Δηλαδή θέλω να πω ότι αυτό το πρόγραμμα δεν είναι μια απλή γιορτή, είναι ένα πρόγραμμα που απορρέει μέσα από τα ίδια τα παιδιά, μέσα από τα βιώματά τους. Το σημαντικότερο ήταν η επιλογή του θέματος, η γέφυρα. Η γέφυρα που απλώνεται μεταξύ μας, μεταξύ των παιδιών, μεταξύ των γονέων, μεταξύ των σημαντικών εκπαιδευτικών της κυρίας Δώρας, της κυρίας Πυρδούρας και της κυρίας Βάσος, οι οποίες αγκάλιασαν μέσα από το πρόγραμμα τα παιδιά, τους γονείς, την τοπική κοινωνία και άπολσαν τα φτερά τους και είδαν τη γέφυρα σαν σύμβολο επικοινωνίας, αγάπης και κατανόησης. Στο σχολείο που είμαστε τώρα πραγματικά είναι ένα πρότυπο ευρωπαϊκού σχολείου και πραγματικά τα παιδιά στην προσχολική αγωγή έχουν δώσει παραπάνω και από ό,τι παιδιά σε μεγαλύτερες ηλικίες. Να είστε περήφανοι που αυτοί οι άνθρωποι βρίσκονται εδώ. Ζωγραφιές! Αχ, και να μη μου πείτε ότι φτιάξατε και το κάστρο μας. Αλήθεια λέτε! Πόσο χαίρομαι! Και πέστε μου λίγο, πέστε μου, θέλετε να τραγουδήσουμε εκείνο το ωραίο τραγούδι? Τα παιδιά ζωγραφίζουν στους τοίχους. Πάμε λοιπόν με παλαμάκια όλοι μαζί. Τα παιδιά τραγουδάνε στους δρόμους, η ζωή τους στον κόσμο αλλάζει. Τα σκοτάδια σκορπάνε κι η μέρα λουλουδίζει σαν ανθός στο πρεβάζι. Τα σκοτάδια σκορπάνε κι η μέρα λουλουδίζει σαν ανθός στο πρεβάζι. Μάθετε τούτο το πράγμα. Όλοι μαζί, όλοι μαζί, είμαστε πάντα πιο δυνατοί. Πάμε δυνατά! Όλοι μαζί, όλοι μαζί.